Γαργοίδο, σας καλωσορίζω και εγώ εκ μέρους του Europe Direct, του Κέντρου Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης της Περιφέρειας του Πελοποννήσου, σε αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση που διοργανώσαμε με προσκεκλημένο ομιλητή, τον Ευρωβουλευτή κ. Μανώλη Κεφαλογιάννη και με τον Περιφερειάρχη μας, τον κ. Πέτρο Δατούλη. 17 τέτοιων κέντρων σε όλη την Ελλάδα, ένα δίκτυο 500 περίπου τέτοιων κέντρων σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένας διάβλος επικοινωνίας των πολιτών, των υπηρεσιών, των αρχών του τόπου που είναι το κάθε κέντρο, της περιφέρειας προκειμένου, με τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια πόρτα ανοιχτή που χτυπάνε οι πολίτες, την πρώτη πόρτα που χτυπάνε οι πολίτες για να πληροφορηθούν τα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να πάρουν πληροφόρηση. Αυτό είναι το βασικό. Σίγουρα δεν μοιράζουν ευρώ. Δίνουμε πληροφόρηση λοιπόν εδώ για οτιδήποτε γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για τα πολλά προγράμματα που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των Ευρωπαίων πολιτών, για οτιδήποτε προκύπτει από την κινητικότητα των Ευρωπαίων πολιτών όλων των ηλικιών, εργαζόμενοι που ψάχνουν να βρουν εργασία σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, φοιτητές που θέλουν να κάνουν Εράσμους, για την κοινωνική ασφάλιση, για τα δικαιώματα ως καταναλωτές. Για τα πάντα λοιπόν μπορούν να χτυπήσουν την πόρτα των Europe Direct και να τους καθοδηγήσουμε, να τους ενημερώσουμε, να τους δείξουμε πώς θα αποτανθούν για να βρουν λύσεις στο θέμα τους. Η Ευρώπη είναι ένας οργανισμός που μας χάρισε 70 χρόνια ειρήνης και δημοκρατίας και για εμάς τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου 40 χρόνια καλής δημοκρατίας. Σήμερα ζούμε μια μεγάλη κρίση στην Ελλάδα. Όμως, παρά την κρίση, ζούμε την καλύτερη δημοκρατία που έζησε ποτέ η Ελλάδα από τις τάσεις του ελληνικού κράτους εδώ στον Ναύπλιο στην Αργολίδα. Και αυτό είναι μια παρακαταθήκη που πρέπει να κρατήσουμε. Πού θεμελιώθηκε η Ευρώπη? Πάνω στις εκατόμβες των νεκρών του Πρώτου και του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. 60 εκατομμύρια ανθρώπινες ψυχές χάθηκαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και πού ακριβώς έγινε η έδρα της? Έγινε στην περιοχή της Αλσατίας, η περιοχή εκείνη από την οποία ξεκίνησαν οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι, διότι οι Γερμανοί και οι Γάλλοι τσακωνόταν τον άνθρακα και χάλιβα. Μετά λοιπόν από όλα αυτά τα δραματικά γεγονότα και τα βιώματα στην Ευρώπη, άνθρωποι εμπνευσμένοι, ηγέτες, όπως ήταν ο Ίσον Τσόρτσιλ, ο Σουμάν, ο Μονέ, ο Ντεγκόλ, ο Αντενάουερ, οραματίστηκαν να κάνουν μια πολιτική και μια οικονομική ένωση, με τελικό σκοπό να ιδρύσουν τις ΗΠΑ της Ευρώπης. Βεβαίως, η Ευρώπη δεν εξελίχθηκε ακριβώς όπως την οραματίστηκαν. Ήταν ένας οργανισμός που έκανε πάντα δύο βήματα μπρος και ένα πίσω. Αλλά έμενε ένα βήμα να πηγαίνουμε μπροστά και να εξασφαλίσουμε αυτά τα αγαθά της ειρήνης και της δημοκρατίας που εξασφαλίσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Η πιο μεγάλη περίοδος ειρήνης και ευημερίας της Ευρώπης από όλους τους προηγούμενους αιώνες. Η Ευρώπη λοιπόν σκέφτηκε να κάνει μια οικονομική ένωση και μια πολιτική ένωση. Στην αρχή ξεκίνησε και έκανε την Ευρωπαϊκή Οργάνωση Άνθρακα και Χάλιβα. Ευρωπαϊκή Κοινότητα Άνθρακα και Χάλιβα, την ΕΚΑΡ. Στις αρχές της δεκαετίας του 1950. Οραματίστηκε να κάνει και κοινή άμυνα. Αυτό που λέγαμε European Defense Community, δηλαδή Ευρωπαϊκή Αμυντική Ένωση. Επειδή όμως οι λαοί σιγά σιγά έβρισαν μια σταθερότητα, άφησαν αυτό το μεγάλο στόχο που το βρίσκουμε σήμερα μπροστά μας και αντί για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αντί για την Ευρωπαϊκή Αμυντική Ένωση, είχαν ένα οργανισμό, την Ευρωπαϊκή Ένωση, ένα συγγενή οργανισμό, ο οποίος κανείς δεν τον κατάλαβε και χάθηκε και έκλεισε το 1996. Όμως, στα δύο βήματα μπρος και ένα πίσω, το ένα που έμενε μπροστά, συνέχισε να κάνει πράγματα σημαντικά. Στις 25 Μαρτίου του 1957 ίδρυσε τις Ευρωπαϊκές Οικονομικές Κοινότητες.
που θεωρούν η βάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο προπομπός της Ηνωμένης Ευρώπης. Μια πολύ σημαντική συμφωνία στη Ρώμη το 1960. Τότε η Ευρώπη έβαλε τις βάσεις για πάρα πολλές πολιτικές που ζούμε σήμερα. Η πρώτη από αυτές τις πολιτικές αφορά και την ευρύτερη περιοχή της Αρβολίδας, είναι η κοινή αγροτική πολιτική. Κοινή αγροτική πολιτική που είναι ο συμβιβασμός των γερμανικών βιομηχανικών προϊόντων με τα γαλλικά αγροτικά προϊόντα. Και όλος ο προϋπολογισμός εκεί στις αρχές του 1960 της Ευρωπαϊκής Ένωσης ουσιαστικά πήγαινε για να καλύψει τις ανάγκες της κοινής αγροτικής πολιτικής για ένα και μόνο λόγο. Διότι η Ευρώπη από τη μεγάλη κρίση του 1929, από τον Παγκόσμιο Πόλεμο και στη δικιά μας περίπτωση και από τον Εμφύλιο Πόλεμο, πείνασε. Και ήθελε να εξασφαλίσει την επάρκεια τροφίμων για τους λαούς. Και γι' αυτό πολλά από τα αγροτικά μας προϊόντα έχουν πολλαπλάσιες τιμές αποζημίωσης από την Ευρώπη, από την πραγματική τους τιμή στην αγορά. Μάλιστα χαρακτηριστικά, ένας από τους εμπνευσμένους πολιτικούς της εποχής του, Πελοποννήσιος, ο Αθανάσιος Καρανλόπουλος, Υπουργός Γεωργίας, την περίοδο των διαπραγματεύσεων για την ένταξή μας στην τότε ΕΟΚ, έβαλε ως λεζάντες εκλογές, μιλούσα 12 ώρες στους Υπουργούς Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να βάλω τα τάδε και τάδε και τάδε και τάδε προϊόντα στην κοινή αγροτική πολιτική. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το 70 οραματίστηκε να κάνει κοινό νόμισμα. Δεν τα κατάφερε πάλι. Έκαναν ένα μεσοβέζικο οργανισμό, αυτό που λέγαμε το snake in the tunnel, το φίδι μέσα σε μια σύναγγα, σε ένα τούνελ, το φίδι μέσα στο τούνελ για να μπορούν τα νομίσματα να μην διαφοροποιούνται πάρα πολύ. Ουσιαστικά δηλαδή έκανε ένα μισό βήμα το οποίο και αυτό συγγενώς διαλύθηκε. Το 1990 κάναμε την ενιαία αγορά, μεγάλο βήμα. Από τότε ψηφίσαμε τη συνθήκη του Μάστριχτ. Τι είναι η συνθήκη του Μάστριχτ που πολλοί καταργιόνται σήμερα? Ήταν η σκέψη ανθρώπων εμπνευσμένων να μην φτάσουμε στη σημερινή κρίση. Και πολύ προσομοιάζει η ιστορία η σημερινή της Ευρώπης και της Ελλάδος με αυτά που συνέβησαν στο Μεσοπόλεμο. Και τα αποτελέσματα ήταν δραματικά, καταστροφικά για λαούς και έθνη. 4 είναι οι μεγάλες κρίσεις που αντιμετωπίζει σήμερα και η Ελλάδα και η Ευρώπη. Η μια κρίση είναι η κρίση της οικονομίας. Η δεύτερη κρίση είναι το μεταναστευτικό. Η τρίτη κρίση είναι ο λαϊκισμός. Η τέταρτη κρίση είναι τα θέματα της ασφάλειας. Γιατί στην Ευρώπη περνάμε τόσο δραματικά την κρίση και εμείς ως Έλληνες περνάμε την κρίση αυτή πιο δραματικά από όλους τους άλλους, γιατί είμαστε πιο ασθενής κρίκος? Γιατί η Ευρώπη δεν έχει τα εργαλεία να την αντιμετωπίσει. Μια κρίση η οποία δημιουργήθηκε στην Αμερική και στις πολιτείες της Αμερικής εξήχθη στην κρίση στην Ευρώπη και κυρίως στην Νότια Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη δεν είχε την προετοιμασία εκείνη για να καλύψει κάτι καινούριο. Γιατί το έχει η Αμερική εύκολα? Διότι η Αμερική έχει 3 εργαλεία. Μπορεί να τυπώνει χρήμα σε 7 τράπεζες. Άρα για όσοι είναι οικονομολόγοι ξέρει ότι μπορεί την περίοδο της κρίσης να τυπώσει λίγο πληθωριστικό χρήμα, πολύ λίγο, για να μπορέσει να καλύψει άλλες ανάγκες. Μπορεί να εκδίδει ομόλογα. Τα ομόλογα δεν τα αγοράζουν οι κερδοσκόποι, τα αγοράζουν οι εργαζόμενοι, τα ασφαλιστικά ταμεία των εργαζομένων για να εξασφαλίζουν τις συντάξεις τους. Αλλά πάντα παίρναν των ισχυρών κρατών και των μεγάλων κρατών να πήραν τα Αμερικάνικα. Και μπορούσε να έχει ένα μεγάλο προϋπολογισμό, γιατί οι ΗΠΑ στην Ομοσπονδία τους έχουν 6% αυτό που παράγουν και καταναλώνουν όλοι οι Αμερικάνοι. Αυτό που λέμε ακατάσταση στο εθνικό προϊόν. Η Ευρώπη τι είχε? Η Ευρώπη έχει το 1% αυτό που παράγουν οι Ευρωπαίοι για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορεί να εκδίδει ομόλογα και δεν μπορεί να τυπώνει χρήμα. Και όλη αυτή η κρίση που ήταν κρίση ευρωπαϊκή ήρθε και έπεσε πάνω στις πλάτες στο βιωτικό επίπεδο των Ευρωπαίων πολιτών και κυρίως των Ελλήνων. Γι' αυτό το βιώνουμε τόσο δραματικά. Και με τον οποίο είχαμε και μια κοινή πορεία σε δύσκολους χρόνους, σε δύσκολες στιγμές για τον κοινοβουλευτικό βίο της χώρας.
Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί αυτή τη στιγμή ουσιαστικά σηματοδοτούμε την καινούργια πορεία που πρέπει να ακολουθήσει μια δομή, όπως είναι αυτή η δομή της πληροφόρησης για τα ευρωπαϊκά θέματα. Μανώλη, αυτό ήταν το μεγάλο μας έλλειμμα. Θεωρούσαμε ότι τα θέματα της Ευρώπης είναι θέματα υψηλής πολιτικής. Είναι θέματα που δεν πρέπει ευθέως να τα θέτουμε στην κρίση των πολιτών. Ήταν θέματα τα οποία νομίζαμε ότι θα μπορούσαμε μόνο να τα συζητάμε σε κλειστούς χώρους και να διαμορφώνουμε την κοινωνική συνείδηση όχι στη βάση της ενημέρωσης που είναι απαραίτητη για τον πολίτη, όχι μέσα από συνθήκες διαλόγου και διαβούλευσης, πολλές φορές με μια τακτική καιροσκοπική, όπου πολλές φορές παραδοσιακά ευρωπαϊκά κόμματα είχαν στελέχη και εκπροσώπους οι οποίοι έβγαζαν έναν άκρητο και άκερο ευρωσκεπτικισμό, με αποτέλεσμα αυτή η συνείδηση στον πολίτη, η πληροφόρηση στον πολίτη να μην είναι επαρκής προκειμένου να την επεξεργάζεται ο ίδιος και να έχει μια σαφή θέση πάνω στα θέματα αυτά. Από την άλλη πλευρά βέβαια, με την εμπειρία και τη γνώση που έχουμε, πολλές φορές στις επαφές μας με τους ίδιους τους πολίτες, εμείς βάζαμε λογικές αμφισβήτησης στις ευρωπαϊκές πολιτικές. Και αυτό νομίζω ότι ήταν ένα μεγάλο μειονέκτημα που σημάδεψε αυτά τα δύσκολα χρόνια, γιατί δεν είχαμε ξεκάθαρες θέσεις απέναντι στην Ευρώπη και από την άλλη πλευρά θεωρώ ότι όλες αυτές τις δεκαετίες δεν μπορέσαμε το ευρωπαϊκό ζήτημα να το συζητήσουμε και να το σχεδιάσουμε με το ελληνικό παρόν και το ελληνικό μέλλον.